Σίμι, νησί μου όμορφο, αδρά ζωγραφισμένο. Τα χρώματά σου πινελιά, στολίδι στο Αιγαίο. Το νησί αριθμούσε πριν τον πόλεμο περίπου 22.000 κατοίκους. Σήμερα έχει 2.500 με 3.000 κατοίκους. Ο οικισμός της Σίμης προστατεύεται από το Υπουργείο Πολιτισμού ως διατηρητέος οικισμός με χαρακτηρισμό μνημείου, που είναι η ανώτερη βαθμίδα προστασίας που μπορεί να έχει ένας οικισμός. Αυτό που βλέπουμε σήμερα είναι μια πολιτεία εμπνευσμένη από τον εκκλασικισμό, αλλά απόλυτα προσαρμοσμένη στην τοπογραφία του τόπου. Δηλαδή είναι σκαρφαλωμένα τα σπίτια στα βράχια, είναι αρκετά εντυπωσιακό. Είμαστε λαός πάντως θαλασσινός, δεν το αρνούμαστε, αλλά πρώτα δεν είμαστε θαλασσινοί. Είμαστε στεριώτες, στεριά, εκεί πάνω. Η Σίμη εκμάζε και 36.000 πληθυσμό. Η Ρόδος είχε 6.000. Κατεβαίνουμε την καλή στράτα που ενώνει το χωριό με το γυαλό. Πολλά σκαλιά, πολύ ωραία σπίτια. Χαλατό. Τη Σίμη πρώτα-πρώτα την βλέπω να μην έχει τον πληθυσμό που είχε πρώτα. Τον πολύ πληθυσμό. Τα σπίτια τα περισσότερα είναι άδεια. Τα διορθώνουν όμως οι ιδιοκτήτες, οι οποίοι μπορεί να είναι στον Πειραιά, στην Αθήνα, στην Αυστραλία, και ενδιαφέρονται πολύ. Αυτή η Σίμη που είναι έξω από τη Σίμη, την αγαπούν πιο πολύ τη Σίμη από εμάς. Η περιφορά του επιταφείου πάλι
Και υπήρχε πάλι και εκεί ανταγωνισμός. Βγαίνανε όλοι οι επιταφοί έξω, λέγανε τα εγκόμια και συναντιόντουσαν από εδώ και από εκεί στα σοχάκια μέσα, στις πλατείες. Όλοι οι επιταφοί και υπήρχε και παρατσούκλια. Και στην Παναγιά του Κάστρου η περιφορά του επιταφείου γίνεται γύρω-γύρω από το Κάστρο 2-2,5 ώρα το μεσημέρι. Χριστός Ανέστη, να είμαστε καλά και του χρόνου να ξαναψήσουμε και όλοι οι αγαπημένοι φίλοι να ξανάρθουν. Να έχω τα αγκάλια μου ανοίχτα και το σουφρά στρωμένο. Νεότερη φορεσιά της Σίμης, της Αμαλίας, δηλαδή την αντέγραψαν από τη φορεσιά της Βασιλίσσας Αμαλίας, όπως και άλλα νησιά. Βέβαια, άρχισαν να βάζουν, να αλλάζουν κάποια πράγματα πάνω, δηλαδή αντί το μπερέ έβαλα μαντήλι στο κεφάλι, έβαλα μποξά ή εδώ στη μέση. Κάπως έτσι την είχαν αλλάξει. Είναι η φορεσιά που επικράτησε μετά το 1945 τόσο. Έχουμε και την Κυριακή το κάψιμο του Ιούδα. Όσο και να τυραννιούμε.